techblog.gr, είμαι ο Κώστας Βλαχάκης. Έχω στα χέρια μου το iPhone SE δεύτερης γενιάς, 2020. Κυκλοφόρησε εχθές και στην ελληνική αγορά. Από την προηγούμενη εβδομάδα είχε κυκλοφορήσει στις μεγαλύτερες χώρες του κόσμου. Πρόκειται για μια ριζικά ανανεωμένη έκδοση σε σχέση με το πρώτο iPhone SE. Μοιάζει όμως αρκετά, είναι ίδιο τουλάχιστον από μπροστά, φτιστό με το iPhone 8, το οποίο κυκλοφόρησε πριν από 2,5 χρόνια, στα τέλη του 2017. Εδώ πέρα έχουμε μία παραλλαγή εκείνης της έκδοσης του iPhone 8, έχουμε καλύτερο επεξεργαστή, αντί για τον A11 έχουμε τον A13 που φοράει και το iPhone 11, 11 Pro, 11 Pro Max και μνήμη RAM 3 GB, ενώ το iPhone 8 2,5 χρόνια πριν φορούσε, ενσωματώνει 2 GB μνήμη RAM. Εδώ πέρα έχουμε 3. Και σε ό,τι αφορά τις εκδόσεις, εδώ πέρα θα το βρούμε πλέον σε 64, 128 και 256 GB ενσωματωμένης μνήμης, ενώ το iPhone 8 δεν είχε έκδοση 128 GB. Πολλά λόγια, πάμε να προχωρήσουμε γρήγορα στο unboxing, εδώ με τη βοήθεια του μαγικού κοπιδιού. Να πω ότι τη συσκευή μου την παραχώρησε η Cosmote και μπορείτε, αν θέλετε, να το χρησιμοποιήσετε σαν δίκαρτο το κινητό, να αξιοποιήσετε την επιλογή της τεχνολογίας eSIM που έχει αυτή τη στιγμή μόνο η Cosmote στην Ελλάδα. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω το μαγικό κοπίδι, αν και ξέρετε ότι οι συσκευασίες της Apple ανοίγουν πολύ απλά έτσι, αλλά δεν ξέρω τώρα, μάλλον δεν θα το χρησιμοποιήσω. Αυτή είναι η ζελατίνα, όπως το είχα κάνει και την άλλη φορά. Και ναι, το χρησιμοποίησα, μένει στην άκρη. Για να δούμε λοιπόν, iPhone με αυτό το κοκκινοπό ιριδίζον χρώμα, μιας και επέλεξα να έχω στα χέρια μου την έκδοση με κόκκινο χρώμα, θα είναι 4 ή 5 διαφορετικά χρώματα, εγώ ήθελα το κόκκινο, έφτασε στα χέρια μου, έχω την έκδοση με τα 256 GB ενσωματωμένης μνήμης, η τιμή της είναι της συγκεκριμένης συσκευής στα 699 ευρώ. Αν θέλετε κάτι πιο φτηνό, πάτε στα 128 GB με 569 ή στο μικρότερο μοντέλο από όλα με τα 64 GB ενσωματωμένης μνήμης με 499 ευρώ. 5 κατοστάρικα λοιπόν, 570 και 7 αυτό που έχω στα χέρια μου. 256 λοιπόν, Product Red στο κόκκινο χρώμα, κωδικός MXVV, 2GHA iPhone SE Red 256 GB, designed by Apple in California, assembled in China και μοντέλο, ουσιαστικά αυτό είναι το βασικό, όχι αυτό που σας είπα πριν, είναι το A2296. Το μιλαράκι εδώ πέρα και πάμε να κάνουμε το unboxing. Για να δούμε τι έχει μέσα. Designed by Apple in California, Product Red. Διαβάζω, σε συνεργασία με τον οργανισμό RED, η Apple θα δωρήσει ένα μέρος του κόστους αγοράς του iPhone σας στο Global Fund για την υποστήριξη προγραμμάτων HIV-AIDS και να βοηθήσει την εξάλληψη του AIDS στις επόμενες γενιές. Μάθετε περισσότερα ή κάντε τη δωρεά σας στη διεύθυνση red.org. Άσχετα με αυτά που θα δώσει η Apple εκ μέρους σας, δεν το αγοράζετε πιο ακριβά το κόκκινο μοντέλο. Αυτό θέλω να ξέρετε. Ίδια τιμή είναι, απλά εκτός από το ότι μπορεί να σας αρέσει το κόκκινο, δωρίζει και ένα ποσό για σας σε αυτό το fund η Apple. Και έχει και άλλα προϊόντα Product Red, έτσι. Νομίζω πάρα πολλά τα βγάζει, πάρα πολλά, αρκετά σε κόκκινο χρώμα. Καλώς ορίσατε στο iPhone, Touch ID, διακόπτης κουδουνίσματος, συμβουλές και στις υπόλοιπες γλώσσες, το πινάκι, έτσι, είπαμε μία κάρτα SIM ή αν θέλετε δύο αριθμούς, θα πρέπει ο ένας να είναι, ο δεύτερος να είναι η SIM αναγκαστικά και μόνο στην Cosmote αυτή τη στιγμή. Κάποιες άλλες οδηγίες εδώ πέρα και πληροφορίες μάλλον, τα αυτοκόλλητα και αυτό είναι το μια χαρά μικρό, έτσι, μαζεμένο. Το ανοίγω, προχωράω και στο πρώτο power on. Ωραίο το κόκκινο χρώμα, μου αρέσει πολύ.
δεν θα το έλεγα μινιατούρα, αλλά είναι σίγουρα ένα μικρό μοντέλο, έτσι. Και επειδή έτσι μέτρωγε κιόλας να το κάνω, ας το βάλω δίπλα-δίπλα και σε κάποια άλλα τούμπανα. Το βάζω, ας πούμε, στο OnePlus 8 Pro. Έχει 6,78 ίντσες οθόνη. Αυτό βέβαια έχει πάρα πολύ μεγάλα bezel, έτσι. Εδώ πέρα δεν έχουμε τίποτα σχεδόν. Μπορείτε να δείτε. Εντάξει, τώρα, απλά για να δείτε το μέγεθος, έτσι, της οθόνης, όχι κάποιος άλλος συνδυασμός, κάποιος άλλος συνειρμός μάλλον, και έχω και το Mi 10 Pro 5G, οπότε και αυτό εδώ πέρα, να το δείτε δίπλα-δίπλα, Mi 10 Pro 5G με 6,67 ίντσες οθόνη, λίγο μικρότερη από το 8 Pro. Μπαίνει και το Mi 10 Pro στην τσέπη. Ωραίο είναι πάντως. 12 MP κάμερα πίσω με f1.8 και οπτικό σταθεροποιητή εικόνας. Διπλό dual LED flash, διπλό LED flash. Βίντεο 4K με 24 frames per second 30 ή 60. Ή Full HD με 30-60 και slow motion βίντεο 120 ή 200 frames per second μόνο στην ανάλυση Full HD. Και σε ό,τι αφορά τη selfie, βρίσκεται εδώ πέρα, 4 MP, f2.2 με Face Unlock και βίντεο Full HD 30 frames per second. Touch ID εδώ πέρα, iOS 13 από το κουτί, στερεοφωνικά ηχεία, αυτό εδώ το πολύ ωραίο κουμπάκι που έχει και το OnePlus 8 Pro, ώστε κατευθείαν να μπαίνετε σε σίγαση και να μην χρειάζεται να ψάχνεστε από μέσα. Εντάξει παιδιά, είναι άλλη φάση, εντελώς άλλη φάση. Το αφήνω εδώ και να δούμε τι άλλο έχει μέσα. Έχει φορτιστή για την μπαταρία που έχει χωρητικότητα 1821 mAh. Διατηρεί την ίδια μπαταρία με το iPhone 8, μόνο που εδώ πέρα η γρήγορη φόρτιση από τα 15 W του iPhone 8 έχει ανέβει στα 18. Και έχουμε wireless charging. Πολύ ωραία, ακουστικά μέσα. Πώς το λένε, με lighting connector. Για να δω που τα τοποθετώ, πολύ έξω τα έχω βγάλει από το πλάνο μου, θα τα φέρω λίγο πιο μέσα εκεί, και εδώ πέρα το καλώδιο lighting connector σε USB. Κάτι άλλο μέσα δεν υπάρχει. Αυτά είναι όλα και όλα, όπως μας λέει, μας καλωσορίζει στα ισπανικά η Apple και το iPhone SE. Ωραία φάση, αλουμινένιο σασί, γυαλί πίσω και μπροστά, ελληνικό μενού φυσικά κανονικά, και μένει να το δοκιμάσω το επόμενο χρονικό διάστημα και να επανέλθω με το hands-on βίντεο. Κώστας Βλαχάκης, techblog.gr και bye bye.